Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Αυτό είναι το 4ο βίντεο του καναλιού μου με τον τίτλο «Ιστορίες και αναλογίες». Πολίτευμα σημαίνει ο τρόπος διακυβέρνησης μιας πολιτείας. Η αρχαία Ελλάδα υπήρξε φωτοδότης του κόσμου και του πολιτισμού, καθώς κληροδότησε την επιστήμη, την τέχνη, τα γράμματα, τη φιλοσοφία. Χωρίς αυτό να σημαίνει πως άλλοι λαοί δεν συνεισέφεραν στην παγκόσμια πολιτιστική πρόοδο. Θα κάνουμε άλλωστε εκπομπές που θα καλύπτουν διαφορετικές περιοχές του κόσμου και διαφορετικές χρονικές περιόδου. Το σημαντικότερο όμως και αποκλειστικό επίτευγμα του ελληνικού κόσμου είναι η γέννηση της δημοκρατίας. Ο αρχαίος ελληνικός κόσμος θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ένα πολιτιακό εργαστήριο, στο οποίο δοκιμάστηκαν διαφορετικοί τρόποι διακυβέρνησης και πλήθος νόμων. Οι πολιτιακές αυτές εφαρμογές αποτέλεσαν μια παρακαταθήκη για τις επόμενες γενναίες στην προσπάθειά τους να διαμορφώσουν ένα πιο δίκαιο κόσμο, πιο σταθερό και πιο ασφαλή. Το βίντεο αυτό είναι αφιερωμένο σε ένα σπουδαίο πανεπιστημιακό δάσκαλο, τον εκλειπώντα Εμμάνουηλ Μικρογιαννάκη, ο οποίος έγραψε το βιβλίο «Παθολογία πολιτευμάτων» και ο οποίος, όπως και άλλοι καθηγητές μου, σε διαφορετικές εκπαιδευτικές βαθμίδες, με ενέπνευσαν στην προσπάθειά μου να γίνω κι εγώ δάσκαλος. Και για να είμαστε ξεκάθαροι, όλα όσα θα ακούτε στο κανάλι μου αποτελούν τη δική μου προσέγγιση στα γεγονότα της μακροϊστορίας και της μικροϊστορίας. Δεν διεκδικώ την απόλυτη αλήθεια. Είμαι απλά ένας άνθρωπος που του αρέσει να μαθαίνει. Στόχος μου είναι μάλλον να σας ψυχαγωγήσω με τη μορφωτική έννοια του όρου. Αν θέλετε λοιπόν να βλέπετε περισσότερα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Πατήστε το καμπανάκι και γράψτε ένα σχόλιο, ώστε να μπορώ να προγραμματίσω την ενασχόλησή μου με θέματα που σας ενδιαφέρουν. Η ιστορία φυσικά δείχνει πως η πρόοδος δεν ακολουθεί μία ευθύγραμμη πορεία. Ο άνθρωπος οδηγείται σε παλινοδίες και πολλές φορές επιλέγει την παρακμή και την οπισθοδρόμηση. Ωστόσο, η ιστορία είναι εκεί. Αν θελήσει να μελετήσει και να εστερνιστεί τη σοφία των αιώνων, μπορεί να φτιάξει ένα καλύτερο αύριο για τις επόμενες γενιές. Ας αφήσουμε όμως τα ηθικοδιδακτικά και ας εστιάσουμε στο θέμα μας. Αν ανατρέξουμε στον Όμηρο, θα θυμηθούμε ότι οι Έλληνες βασιλείς του Μικηναϊκού κόσμου, υπό την ηγεσία του βασιλέα των Μικηνών Αγαμέμνονα, πολιόρκησαν την Τρία και μετά από πολυετή αγώνα κατάφεραν να την κυριεύσουν. Παρά το γεγονός πως η πολεμική τους προσπάθεια εστέφθη με επιτυχία, αποφάσισαν να την εγκαταλείψουν. Ο κόσμος και ο ελληνικός χώρος είχε εισέλθει σε μια ταραγμένη περίοδο, για την οποία δεν διαθέτουμε επαρκή ιστορικά στοιχεία. Γνωρίζουμε πως άγνωστοι λαοί, με την ονομασία λαοί της θάλασσας, επέδραμαν στην Εγγύης Ανατολή, καταστρέφοντας και ελελατώντας σημαντικές πόλεις και βασίλεια που ήταν εμπορικοί εταίροι των Μικηναϊκών βασιλείων. Το θαλάσσιο εμπόριο δεν ήταν πλέον ασφαλές και οι οικονομικές δυνάμεις της εποχής, όπως το βασίλειο της Αιγύπτου, που αγόραζαν προϊόντα της Μικηναϊκής βιοτεχνίας, κατέρευσαν. Η οικονομική κρίση εξαπλώθηκε στη Μεσόγειο μαζί με την ανασφάλεια και οι οικονομίες στράφηκαν στον εαυτό τους, θέτοντας ξανά την εσωστρέφεια και την αυτάρκεια ως οδοδείκτη. Διαμάχες ανάμεσα σε αριστοκρατικές οικογένειες ξέσπασαν για τη βασιλική εξουσία και παράλληλα τα ελληνικά φύλλα όπως οι Δωρείς άρχισαν να μετακινούνται με κατακτητική διάθεση, εγκαινιάζοντας μια εποχή μετακινήσεων των ελληνικών φύλων αρχικά εντός του ελλαδικού χώρου και έπειτα στα νησιά του Αιγαίου και στις απέναντι ακτές της Μικράς Ασίας. Οι μετακινήσεις αυτές είναι γνωστές ως πρώτος ελληνικός απικισμός που διήρκεσε από τον 11ο ως τον 9ο αιώνα π.Χ. Σε τέτοιους ταραγμένους πολεμικούς καιρούς, οι μετακινούμενες φυλετικές ομάδες συσπυρώθηκαν γύρω από έναν ηγέτη, προκρίνοντας ένα συγκεντρωτικό
τρόπο διακυβέρνησης, ο οποίος θα έδινε κατά το δυνατόν γρήγορες λύσεις ώστε να επανέλθει η σταθερότητα και η ασφάλεια. Ήταν φυσικό λοιπόν οι άριστοι και το πλήθος να αναγνωρίσουν ως βασιλέα εκείνον τον πολεμιστή που διέθετε το θάρρος, τη στρατηγική ικανότητα και τις περγαμηνές της ένδοξης καταγωγής που απέρεε, όπως πίστευαν, από θεούς και ήρωες και εγγυάτο την εύνοια των θεών. Τα στερεότυπα και οι προκαταλήψεις ήταν μέρος πραγματικότητας των ανθρώπων και η αποδοχή τους ήταν σχεδόν μοιραία. Ωστόσο, μετά από αιώνες αναταραχών άρχισαν να διαμορφώνονται στέρεα κράτη και ο θεσμός της βασιλείας έγινε κληρονομικός. Μέχρι εκείνη την εποχή τα κράτη ήταν φυλετικά. Δηλαδή οι άνθρωποι προέτασαν τη φυλετική τους καταγωγή ως ενοποιητικό στοιχείο του κράτους και αποδέχονταν ως αρχηγό τον βασιλέα. Οι οικονομίες κατά το πλείστον ήταν αγροτικές και κλειστές. Τέτοιου τύπου οικονομίες προκρίνουν τη συντήρηση των θεσμών και των αξιών και τις αναπαράγουν. Παρ' όλα αυτά, ο ελληνισμός είχε πλέον εδραιωθεί στις δύο ακτές του Αιγαίου και η επικοινωνία του με τις όμορες περιοχές τον τροφοδοτούσε σε επινοήσεις όπως το νόμισμα και το φωνητικό αλφάβητο. Τις επινοήσεις αυτές οι Έλληνες ήταν πρόθυμοι να τις ενσωματώσουν και να τις εξελίξουν. Η αλματώδης όμως πολιτισμική πρόοδος άφησε το αποτύπωμα και στον τρόπο διακυβέρνησης των πολιτιών. Παρακολουθήστε το επόμενο επεισόδιο για να δείτε τι συνέβη. Σας ευχαριστώ πολύ για τη θέαση και την ακρόαση. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να γράψετε ένα σχόλιο. Πάντα με ευγένεια. Καλημέρα σας.